Σε αυτή τη γη, όπου ο ουρανός αγγίζει την ιστορία και ο κάθε βράχος ψιθυρίζει χιλιετίες μνήμης, μια πόλη στέκεται αγέροχη, από τους μύθους που την γέννησαν μέχρι τον παλμό που την κρατά ζωντανή σήμερα. Αυτή είναι η Αθήνα. Μια πόλη ζωντανός θρύλος. Και αυτό είναι το ταξίδι μας. Βλέποντας από ψηλά. Βλέποντας μέσα από τον χρόνο. Το εναέριο πλάνο αποκαλύπτει τον ιερό βράχο της Ακρόπολης να δεσπόζει πάνω από την Αθήνα, αναδεικνύοντας τη γεωμετρική τελειότητα του Παρθενώνα και την ισχυρή αντίθεση του αρχαίου Μαρμάρου με τον σύγχρονο αστικό ιστό. Ο Λυκαβητός, ο ψηλότερος λόφος της Αθήνας, όταν τον αντικρίζει κανείς από ένα εναέριο πλάνο, αποκαλύπτει μια εντυπωσιακή εικόνα. Μοιάζει με μια καταπράσινη νησίδα να επιπλέει μέσα στον αστικό ιστό της πρωτεύουσας. Το κτίριο της Ακαδημίας ξεχωρίζει ως ένας τόπος πνευματικής συγκέντρωσης, προσφέροντας μία αρχιτεκτονική αντίθεση στον περιβάλλοντα αστικό χώρο. Η οδός Πανεπιστημίου εμφανίζεται ως μια μεγαλειώδης φαρδιά ευθεία, γεμάτη ιστορικό βάρος και αρχιτεκτονική επιβλητικότητα. Λεωφόρος Αλεξάνδρας. Μια εναέρια ματιά σε έναν από τους πιο εμβληματικούς δρόμους της Αθήνας. Ο πύργος των Αθηνών. Το εμβληματικό τοπόσιμο που ορίζει τον ορίζοντα της πρωτεύουσας. Ένας γυάλινος γίγαντας 103 μέτρων που αντανακλά το αττικό φως και την ασταμάτητη ενέργεια της πόλης. Η Αθήνα στο πιο επιβλητικό της κάδρο. Από τον Παρθενώνα στις τηλεπικοινωνίες του σήμερα. Ένα κάδρο που ενώνει την αιώνια ιστορία της Αθήνας με τον παλμό της σύγχρονης τεχνολογίας. Το μέγαρο της Βουλής των Ελλήνων, έργο του αρχιτέκτονα Φρίντριχ Φον Γκέρτνερ, λειτουργήσε αρχικά ως παλαιά ανάκτορα. Σήμερα, η εναέρια θέα του αναδεικνύει την αυστηρή νεοκλασική του γραμμή και τη στρατηγική του θέση ανάμεσα στον εθνικό κήπο και το πολυσύχναστο Σύνταγμα. Το σημείο συνάντησης όλου του κόσμου.
Από αυτή την οπτική γωνία, η γεωμετρία της πλατείας και η επιβλητικότητα της Βουλής δημιουργούν το απόλυτο αθηναϊκό κάδρο, η Αθήνα στα καλύτερά της. Το ζάπιο μέγαρο δεσπόζει στο τοπίο με την εμβληματική κορινθιακή του πρόσωψη. Από ψηλά, η αυστηρή νεοκλασική του γραμμή δημιουργεί μια εντυπωσιακή αντίθεση με την άναρχη δόμηση της πόλης, υπενθυμίζοντας την αισθητική αρμονία της παλιάς Αθήνας. Που ο ρυθμός της πόλης χτυπά πιο δυνατά, μια μικρή όαση γαλήνης υπενθυμίζει την αιώνια πλευρά της Αθήνας. Η καπνικαρέα, με τους πλινθοπερίκλειστους τοίχους της και τον κομψό της τρούλο, μοιάζει να επιπλέει ανάμεσα στα καταστήματα και την κίνηση, σαν ένας ζωντανός διάλογος του χθες με το σήμερα. Ο Καθεδρικός Ναός των Αθηνών, ένα σύμβολο πίστης και ιστορίας στην καρδιά της πρωτεύουσας. Η Μητρόπολη, αφιερωμένη στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, αποτελεί το πνευματικό κέντρο της πόλης από το 1862, συνδυάζοντας νεοκλασικά και βυζαντινά στοιχεία σε μια μοναδική αρχιτεκτονική σύνθεση. Η καρδιά της Αθήνας που δεν σταματά ποτέ. Από ψηλά, η πλατεία Ομονίας μοιάζει με έναν ζωντανό οργανισμό. Οι γραμμές των δρόμων, η κίνηση των αυτοκινήτων και το εμβληματικό συντριβάνι συνθέτουν το πιο αστικό μοσαϊκό της πρωτεύουσας. Εκεί που η ιστορία συναντά τον σύγχρονο ρυθμό της πόλης. Τσιμέντο γκρίζο σκεπάζει τη γη, μια θάλασσα πέτρινη που δεν έχει αρχή. Εκεί που γεννήθηκε το Ολυμπιακό πνεύμα, το μοναδικό στάδιο στον κόσμο κατασκευασμένο εξ ολοκλήρου από μάρμαρο, ιδωμένο από μια οπτική γωνία που κόβει την ανάσα. Από τους αρχαίους αγώνες μέχρι την αναβίωση των σύγχρονων Ολυμπιακών αγώνων το 1896, το Καλιμάρμαρο παραμένει το αιώνιο σύμβολο του αθλητισμού και του πολιτισμού. Τίποτα δεν θα μείνει. Αθήνα, θεά και πληγή ανοιχτή. Η πόλη που δεν σταματά να περιμένει. Η κίνηση στον Κηφισό από ψηλά μοιάζει με ένα ακίνητο ποτάμι από φώτα. Μια καθημερινή υπενθύμηση των ρυθμών της πρωτεύουσας. Πόλη του φωτός μες στο σκοτάδι ζει.
Χύθηκε του κόσμου το φως και το βάθος.